Ήταν απίστευτο. Καλημέρα! Στο σημερινό ταξίδι θα είμαι μόνος μου, αλλά έχω συντροφιά στο αεροδρόμιο, την αδερφή μου. Πάω Ολλανδία να βρω τη Δήμητρα, θα δούμε Blackpink. Συγγνώμη! Βρήκα τη Vivian. Hello! Δυστυχώς εγώ πάω στο Blackpink. Ναι, ήταν πολύ απρόοπτο το ταξιδάκι. Πάω στη Βουδαπέστη Ναι, για να δω ένα αγώνα Champions League γυναικών. Μπαρτσελώνα, Λιόν. τέλειο. Μπαρτσελώνα, Ναι, εγώ στηρίζω Μπαρτσελώνα και οι φίλοι μου Λιόν. Θα καθόμαστε δίπλα-δίπλα με διαφορετικές φανέλες. Είμαστε στο κέντρο. Επιτέλους, λίγη ξεκούραση. Νόμιζα δεν θα μιλάσουμε. Δεν πειράζει. Πάμε πάλι. Δεν Είμαστε πειράζει. στο κέντρο. Ναι! Θα με πάει εδώ η Δήμητρα. Για ποτάκι. Ναι, και θα ξεκουραστούμε σήμερα. Βρήκαμε χρόνο και για διακοπές και για δουλειά. Την Κυριακή θα ρίξουμε Όλα τη μαζί. δουλειά της ζωής μας. Ναι, βέβαια. Σήμερα... Κυριακή το Σάββατο. I'm sorry. I'm sorry. Έχουμε έρθει λοιπόν στο Χόλα Χαβάνα. Είναι full κεντρικό. Και Εκκλησία. ναι, Πάλι. δείτε θέα έτσι, όχι αστεία. Βέβαια. Και τρώμε ένα υπέρτατο νάτσο με γκουακαμόλε. Κάτι παραδοσιακά και φτεδάκια. Και κλασικές τώρα. Είναι πολύ ωραίο αυτό που είμαστε εδώ. Δεν μου αρέσει το άρωμά του. No. Επίσης δεν μου αρέσει που έκανες στον πυρούνι μου έτσι. Μήπως είναι ομό. Όχι. Έχει μελιτζάνα. Όχι. Είναι σκέτο κρέας. Τι. Δεν σ' αρέσει. No, my Τι god. κάνεις. Oh, no. Απογοητεύτηκα. Η άλλη καίγεται εδώ. Πατατούλες, νάτσους. Να. Λοιπόν, τώρα που κρύωσε θα το ξαναδοκιμάσω. Και το τρώνε με μουστάρδα. Πάει πολύ με τη μουστάρδα, παιδιά. Ισχύει. Ενώ συχαίνω με τη μουστάρδα μου αρέσει. Μην καείς, εγώ κάηκα. Δεν είναι τέλειο. Ορίστε. Δοκίμασα ξανά και έπεσα σε ένα καλύτερο κομμάτι. Ναι. Παιδιά, μου θυμίζει μοσχάρι κοκκινιστό στην κατσαρόλα. Πολύ ελληνικό φαΐ. Μπράβο, ναι. Βασικά δεν φαίνεται πολύ ωραίο. Είναι και εγωισμό. Τι ωραία μέρα που ήταν αυτή. Μπράβο, Δημητρά. Μεγάλη όμως. Πήγε σε φοβερό μαγαζάκι. Ζήσαμε την Ολλανδική νύχτα. Τι θα κάνουμε αύριο. Θα σηκωθούμε πρωί, θα πάμε κέντρο, θα δούμε το Tilburg πρωί και μετά θα σε πάω στη δουλειά σου. Θα με πάει στη δουλειά. Θα κάνει βόλτες, θα πάει να διαβάσει. Δεν ξέρω αν θα κάνω βόλτα πολύ γιατί θέλω να διαβάσω όντως. Ναι, θα πάει να Χαμότο. διαβάσει. Θα δούμε και έναν άντε. Καλό βράδυ. Καληνύχτα. Καλημέρα. Καλημέρα. Πρώτη μέρα πρωινή Ναι, πολύ πρωινή. στο Tilburg. Στο Tilburg. Tilburg. Πάμε στο σούπερ μάρκετ για τα κλασικά πράγματα. Χυμούλιδες. Τα απαραίτητα πρωινά, απαραίτητα. βραδινά, σνακ. Είναι άδειο το ψυγείο. Ναι, εμένα περίμενα. Είσαι να περίμενα. Θα με βάλει να κάνω χαμαλοδουλειές όσο είμαι εδώ. Όχι. Δεν κοιμήθηκε με το σόβρακο. Συγγνώμη. Εδώ είμαστε στο Albert Heijn. Amberheim. Albert Heijn. Albert Heijn. Albert Heijn. Όπως Ψωνίσαμε ένα σώρο πράγματα. αυτό ήταν. Το Σάββατο θα γυρίσουμε αργά. Οπότε, ναι, θα χρειαστούμε οπωσδήποτε προμήθεια. Ναι. Και για το πρωί που θα τρέχουμε στο Άμστερνταμ πρωινιάτικο. 7 η ώρα είπαμε θα φύγουμε. Ναι. Περάστε. Thank you, my dear. Honey dear. Χάνει μπουμπού. Τώρα θα ξεκουραστούμε 5 λεπτά. Θα πιούμε χυμό. Θα πιούμε χυμό, θα βάλουμε τα πράγματα στο ψυγείο. Και μετά θα πάμε στο κέντρο. Μμμ. Έχουμε 4 στις
στις 4 πρέπει να αφήσω τον Σπύρο, οπότε ο Σπύρος θα πάει να διαβάσει, σαν καλός φοιτητής που είναι. Εγώ θα πάω στη δουλειά, μετά ο Σπύρος θα έρθει να φάει σε μένα και μετά... Θα γυρίσουμε λογικά διαφορετικά γιατί δεν ξέρω ποδήλατο. Είμαστε στα Μίντια. Αλήθεια. Ναι, εδώ δείτε. Βεβαίως. Είναι πολύ προχωρών τα Media Markt. Κατευθύνομαι προς την βιβλιοθήκη του Πανεπιστημίου του Τίλμπουργκ. Έκανα μια προσπάθεια να διαβάσω, είμαι στον πρώτο όροφο. Είναι πάρα πολύ όμορφα. Δεν θυμίζει βιβλιοθήκη. Λογικό. Είναι πολλά παραπάνω. Επίσης έχει ένα περίεργο, είναι εδώ μια τύπισσα. Κάτω. Εδώ. Που είναι κλειδωμένη μέσα. Και λέει, έχει ένα χαρτί και λέει Lock a girl, free me up. Δεν ξέρω τι παίζει. Επίσης πρέπει να έχει live μουσική κάπου εδώ. Δεν ξέρω αν είναι μέσα στο κτίριο. Παίζουν κλασική μουσική live. Και ακούω χειροκρότημα. Γενικά ψάχνω. Τώρα πηγαίνω προς τη στάση μου. Αισθάνομαι πως πηγαίνω καλά γιατί θυμάμαι το κτίριο αυτό από χθες. Περνάμε κάτω από το κτίριο αυτό. Πολύ ωραίο. Πάνω έχει κατοικίες. Εξαιρετικό. Γενικά δεν χρησιμοποιούν από ό,τι βλέπω καθόλου κουρτίνες. Πολύ σπάνιο. Οπότε βλέπεις μέσα στα σπίτια. Έφτασα σχεδόν. Πολύ σκοτάδι, πολύ μοναξιά. Μόνο 2-3 αυτοκίνητα κυκλοφορούν. Βρήκα και την είσοδο. Μ' άφησε μόνο μου η Δήμητρα και εμένα δουλεύει. Με κοιτούσαν κάτι τύποι στο λεωφορείο περίεργα και λέω τι θέλουν τώρα. Ρώτησα αν θέλουν κάτι. Κάτι είπαν στο Ολλανδικά και έφυγα. Οπότε μπαίνω τώρα να ξεκουριστώ. Θα περιμένω τη Δήμητρα, η οποία σχολάει στις 3 για να κοιμηθούμε. Καλημέρα! Καλημέρα! Ήρθε η σπουδαία αυτή η μέρα. Επιτέλους! Είναι πολύ νωρίς. Ναι, είναι 8:30 σχεδόν. Ναι. Σχεδόν. Και ξυπνήσαμε 7:30. Ναι, ναι. 7:30 ήταν το δεύτερο ρολόι. Θα πάμε πρώτα στο κέντρο. Ναι. Γι' αυτό και πάμε τόσο νωρίς για να το δείξω στο Σπύρο. Ναι, Και μετά θα πάρουμε πάλι το τρένο και θα πάμε μία στάση μακριά από το Άμστερνταμ. ναι. Που είναι όλα τα συναυλιακά. Θα δούμε και δύο πράγματα. Τα έχω στείλει με email. Τα έχω, μην με πανικοβάλει. Πάμε Άμστερνταμ. Πάμε Άμστερνταμ. Είναι βίντεο. Ναι, τα έχεις παίξει έτσι. Έχω κοιμηθεί 3 ώρες. Έχει υπέρτατο καιρό. Είμαστε στο Άμστερνταμ και έχει ήλιο. Άμστερνταμ με ήλιο, παιδιά, δείτε. Ναι, είναι πανέμορφα. Το Άμστερνταμ. Μ' αρέσει πάρα πολύ, είναι πολύ όμορφο και έχει πάρα πολύ κόσμο. Δεν έχει δει τίποτα. Ναι, μισό ήδη όμως τον κόσμο, Παναγία μου. Λατρεύω. Έπρεπε να πάρουμε γυαλιά, στο είπα. Πού να το φανταστώ. Ξεχάσαμε τα γυαλιά και μου λέει δεν παίζει να Ναι, χρειαστούν. γιατί στον καιρό έδειχνε σύννεφια. Ναι, ναι. Και βροχή. Βροχή. Α, υπέρτατα. Πού είσαι? Έλα εδώ. Έλα εδώ. Τέλειο. Πού είμαστε? Ήρθαμε στο Old Amsterdam. Old Amsterdam. Amsterdam. Είναι τσίστο. Είναι cheese store και έχει δειγματάκια, οπότε πάμε. Μιλήσει υπέροχα, μιλήσει. Τι είναι αυτό? Τσάτνι και τυράκι. Κοίτα, σιμούλα. Θέλεις? Όχι, όχι. Δεν ξέρω πόση ώρα είναι στον ήλιο, δεν θέλω να φάω. Ωραία. Δυστυχώς δεν μπορούμε να αποβαλήσουμε τη γη. Θα λιώσει. Είναι το μόνο πράγμα που δεν μπορούμε να βάλουμε σε αυτή τη τσάντα. Ναι. Φλούο. Με την υποστήριξη της φλούο, ελληνική εμπειρία. Α, ορίστε, αυτά δεν είναι στον ήλιο. Λοιπόν, Γκούντα. αυτό είναι το Original Dutch. Ποιο Αυτό, εδώ? ναι, αυτό Γκούντα. είναι κατσίκας. Αυτό είναι vintage. Vintage. Και αυτό είναι το classic. Δοκιμάστε το classic, είναι πολύ ωραίο.
πολύ γεύση, πολύ κρεμώδης. Ναι. Για δες και το κατσικίσιο. Γκούντα. Ποιο είναι το κατσικίσιο? Δεν θέλω, δεν μου αρέσει το χρώμα του. Μπορεί να είναι ωραίο. Θα πάρω αυτό. Αυτό είναι παλιό. Ωραίο. Έχει φύγει γραβιέρας. Α, όντως. Πέρδετη. Κάτσε, θα δοκιμάσω. Το κατσικίσιο είναι πιο γραβιέρα. Το vintage είναι τέλειο. Το κατσικίσιο αφήνει απέσια υπόγευση. Επίγευση. Αλλά ωραίες υφές, πολύ ωραίες. Αυτό είναι το κατσικίσιο, με τσίλι, μαμά δες. Μαμά δες. Και, Πες το. τυρί πέστο. Καλό. Μαλακό, σαν γκούντα. Και αυτό είναι red pesto. Αν πάρεις λέει 3 τυριά, Ναι. 3 τέτοια. Το τέταρτο δώρο. Όχι, σου κάνει δώρο τσάτνι. Αλήθεια. Λατρεύω το τσάτνι. Τσάτνι μήλου λέει. Τσάτνι. Έχει μπροστά να δοκιμάσεις, αλλά ήταν στον ήλιο. Όχι στον ήλιο, παιδιά. Όχι στον ήλιο, δεν κάνει, να ξέρετε. Καπνιστό. Πού το βρήκε στη γωνίτσα του? Παιδιά, δείτε καπνιστό τυρί. Πω, μάνα πούτσε. Κυρία μαμά του Σπύρου. Ρούλα. Κυρία Ρούλα. Πω μου μείνει η κατσικίλα τώρα. Ναι, και εμένα. Θέλω καφέ. Πρέπει να πάρω καφέ. Πάμε να πάρουμε καφέ. Πάμε να πάρουμε καφέ. Τι είναι αυτά? Παιδιά, Η ψυχή μου. είναι μέσα το τυρί. Α, είναι τρούφα. Μιτζί. Αυτό πρέπει να είναι υπέροχο. Αυτό πρέπει να είναι υπέροχο. Πέστο. Πες το με herbs. Large. Farmer large. Farmer cheese. Farmer cheese. Κι άλλο πέστο. Κι άλλο πέστο. Πολύ παίζει το πέστο. Ναι, παίζει πολύ. Πάμε για καφέ. Πάμε για καφέ. Ωραίο. Τον χρειαζόμαστε. Αυτά πρέπει να μπορείς να τα κουβαλήσεις και με το αεροπλάνο, αντέχουνε. Τι είναι? Είναι hard cheese. Σαν φανταστώ, όχι σαν παρμεζάν, είναι πιο μαλακό το βλέπω. Ναι. Αλλά είναι gift box, δείτε. Τι γλυκούλι. Όμορφο. Ωραίο. Και αυτό Τέλεια. κουβαλιέται. Ευχαριστούμε Σπύρο για τις χρήσιμες πληροφορίες. Φύγαμε. Είμαστε στο Dam Square και έχει πάντοτε κόσμο εδώ πέρα. Αυτό είναι το μνημείο από το δεύτερο παγκόσμιο πόλεμο. Το τριγύρω έχει άπειρο κόσμο, γιατί πάντα υπάρχει κάποιο street performance ή κάποιος πάντα τραγουδάει, παίζει μουσική ή κάτι κάνει. Δείτε Madame Tussauds. Πολύ ωραίο. Παιδιά, ο ήλιος ήταν έγκλημα. Ο ήλιος είναι έγκλημα, δεν ξέρω τι έχει συμβεί σήμερα, αλλά έχω σκάσει. Έχουν και free tour πίσω μας. Ο Σπύρος μας έφερε καλό καιρό. Πάμε τώρα που θα με πας. Περνάμε. Οπ. Ποδήλατα. Θα πεθάνουμε. Ωραία. Πας. Τώρα θα σε πάω προς τη μεριά του Red Light District που έχει Ου. πολλά κανάλια. Τα κανάλια πάμε να δούμε. Ωραία. Στο πρώτο μας κανάλι. Κοιτάξτε. Αχ, θα κάνει αυτό μια βόλτα, παιδιά. Τέλεια. Γενικά δείτε ομορφιά. Ωραία πόλη το Άμστερνταμ. Μέχρι στιγμής με έχει αρέσει. Ναι, είναι πολύ όμορφο. Μ' αρέσει πάρα πολύ. Είναι πάρα πολύ όμορφα. Πάμε στους περίεργους καθρέφτες. Πάλι καθρέφτες. Πολύ καθρέφτης. Πέφτει πολύ. Γεια. Α, γιατί δεν μας παραμορφώνει? Γιατί δεν νομίζω να είναι αυτή η χρήση τους. Γεια. Νομίζω πως θα μας παραμόρφωνε. Δεν πειράζει. Γενικά αυτή η πλατεία είναι μόνο μουσεία. Μουσεία. Αισθάνομαι πως χρειάζεται μια ολόκληρη μέρα αυτό. Ξεκάθαρα. Ναι. Τώρα έχουμε ανέβει στο γρασίδι. Τρομερό. Θα ξαπλώσω. Ναι. Ξαπλώσα πάνω στα πράγματα. Ενθουσιάστηκα. Αχ, τι ωραία! Καίγομαι! Έλα να μαυρίσουμε, Σπύρε. Γιατί δεν πήραμε τα γυαλιά? Δεν ήταν πολύ έξυπνο αυτό που έκανα.
Δεν βλέπω τίποτα. Είναι λίγο νοπό το γρασί. Αυτό! Να μην πρασινίσει η άσπρη μπλούζα μου, τώρα θα έχει πράσινα, θα έχει ξαπλούς. Εμένα πρασίνησαν τα γόνατά μου ήδη. Ναι. Τώρα πάμε στο σταθμό. Είμαστε και στην ώρα μας, 3 λεπτάκια. Ναι, και θα πάμε στην αρένα. Ναι, και θα κλειστούμε μέσα. Ναι. Όχι, γαμώ το. Είσαι έτοιμη? Είμαι, αλλά δεν είμαι. Κι εγώ. Θα δούμε την πρόβα του. Ναι. Σκότωσέ με. No. Σκότωσαμε. Είδαμε μπλίνκ παντού. Blinks παντού. Ορίστε, βρήκαμε τη σειρά μας τελευταία. Ναι, είναι εδώ. Εδώ. Χαμούλης, η General φίλη. Χαμός τους General. Χορεύουνε τρελά με τα light sticks. Ουρλιάζουνε, πήραμε κι εμείς για. Ω, sorry. Πώς να το χιλάκι. Πήραμε light sticks. Yes, και πένα. Είναι ακριβά. Ναι, είναι όσο το παίρνεις από το K-Town με μεταφορικά. Τα ρούχα ήταν πανάκριβα. Είχε ένα φουτέλ 80 ευρώ, ένα κροτομάνικο 40 ευρώ. Το χάρτη τον είχε 20 κάτι. Ένας χάρτης. Γιατί να πάρεις χάρτη. Ναι, είχε και πράγματα με 35. Η Πένα έχει 8 στην Ούλα. Είχε παντελόνια. Ου! Δώστε του να καταλάβει. Δώστε. Είμαστε στην ουρά της αναμονής. Τελευταία αναμονή για σήμερα. Ναι, αναμονή 4 ωρών. 4 ανοίγουν για μας. Α, ναι, όχι, 4 στην registration, όχι μόνο οι πόρτες. Πω πω τι πάθαμε. Μια. Εντάξει, θα τα καταφέρουμε, περάσαμε τόσα. Έχουμε προετοιμαστεί, έχουμε light stick. Έχουμε το VIP δώρο που είναι υπέροχο. Και το πάσο μας, το VIP και το λένε αυτό πως το λένε, το βραχιόλι. Ναι! Παιδιά, εγώ επιμένω ότι είναι από τα καλύτερα δημιουργήματα light stick. Α! Κλείνουμε. Thank you.
다시 널 지워 Nothing word to the Dalai Lama. He know I'm a fashion killer. Word to John Galliano. He cupping like Valentino. Ain't no telling me no. I'm the bitch you know. I get wife and need start. You don't get wins for that. I'm another good year. We don't get blimps for that. It's the gangsta call. We don't get minks for that. When I'm popping them bananas, we don't do the LeBron nuts.
Καλησπέρα και καλή βραδιά. Γεια. Επιστρέψαμε για να σας κάνουμε ένα update από το χθεσινό house. Πού τους είχαμε αφήσει? Να ξεκινήσουμε από το soundcheck, την εμπειρία μας. Τι ήταν αυτό? Το soundcheck ήταν ό,τι καλύτερο, γιατί κανένας δεν σηκώνει τα χέρια του ψηλά με τα ηλίθια τηλέφωνα. Ήτανε άβαυτες, κουκλές, μας έδιναν σημασία. Ήμασταν μόνο εμείς μέσα, μόνο VIP. Είπανε 3 τραγούδια στο soundcheck. Το Kiss and Makeup, and αυτό Makeup. είπανε σίγουρα. Ναι. Είπαν το Kick It. Ναι, Και το Really. Really. Πολύ ωραίο το Really. Πάρα πολύ ωραίο το Really. Κάνανε και interaction και με το κοινό Ναι. και μεταξύ Ήτανε τους. πάρα πολύ καλές με το κοινό και με το fan service γενικά. Γιατί και στη συναυλία και στο soundcheck απλά ερχόντουσαν όλες μπροστά. Και επειδή Ναι. είναι 4, είχαν πάρει από μια άκρη της σκηνής. Οπότε ερχόταν η κάθε μία και σε κοίταγε στα μάτια και κοίταγε το κοινό και έκανε για. Η Τζέννη μας έλεγε ότι είμαστε όμορφοι. Όμορφοι? Ναι, όμορφοι. Γλυκούλοι. Pretty, you are pretty. Ναι, γιατί κάποιος της είπε You are pretty και μετά κάποιοι έλεγαν You are pretty. Και μετά στο τέλος της συναυλίας φώναζαν όλοι οι fans We love you, we love you. Και μετά η Τζέννη φώναζε δυνατά We love you more και μετά είπε I win. Καλά όλα. Πας πολύ το τέτοιο, το τραπέζι. Με δουλεύεις. 8 ήταν να αρχίσει η συναυλία. Τα κορίτσια βγήκανε 8 και 4. Τα γενικά της συναυλίας είναι ότι είπανε ότι τραγούδι υπάρχει και δεν υπάρχει. Δικό τους. Τα solo τους ήταν επίσης απίστευτα. Η Τζέννη είπε Όλων. το δικό της και τα κορίτσια τα υπόλοιπα χορέψανε. Η Λίσα χόρεψε, Η Λίσα ναι. χόρεψε. Η Τζίσου είπε αυτό του Z, το Clarity. Τι ωραίο. Πολύ ωραίο. Και η Ροζέ είπε 3 τραγούδια. Ήτανε νομίζω τα solo. Το καλύτερο της όλο. Ήταν το καλύτερο solo από των κοριτσιών προσωπικά. Και εγώ το ίδιο πιστεύω. Δηλαδή, εγώ περίμενα να τρελαθώ με τη Λίσα, τρελάθηκα με τη Λίσα, αλλά της Ροζέ ήταν απίστευτο. Απλά ήθελα να δακρύσω με αυτή την κοπέλα. Τραγούδισε Τι το είπε? You and I. Ναι, είπε το Let It Be, Ροζέ, ναι. και ένα άλλο που δεν το ήξερα. Αχ, ναι. Ένα Εγώ το κορεάτικο. ήξερα γιατί το τραγούδαγα, δεν θυμάμαι το όνομά του. Κορεάτικο δεν ήταν? Κορεάτικο. Στο You and I έβαλα πραγματικά τα κλάματα και μας είχαν χωρίσει με τη Δήμητρα και ήταν μακριά μου και έκλαιγα μόνο μου. Δεν το είδα καν ότι έκλαιγε. Αυτό που πρέπει να πούμε είναι για τα εφέ. Τα εφέ, παιδιά. Τα εφέ είναι αυτά που βλέπουμε στις κορεάτικες συναυλίες και λέμε wow, σε φάση υπήρχαν φωτιές. Στο Playing with Fire. Καλά, η ειδικά. φωτιά δεν ήταν. Υπήρχαν πυροτεχνήματα. Εκεί, πάμε εκεί. Παιδιά, είχε μεγάλα πυροτεχνήματα σε ναι. ένα μικρό συναυλιακό χώρο. Ήταν αρκετά μικρός, δηλαδή δεν ήταν στη μεγάλη αρένα του Άμστερνταμ, ήταν πολύ μικρή. Όλη η μουσική τους ήταν live και στην αρχή τους είχαν κρυμμένους πίσω από τις 2 κλειανές οθόνες. Ναι, παιδιά. Και μετά ήρθαν όλοι μαζί Και μπροστά. τους εμφάνισαν, ανέβηκαν οι οθόνες πάνω και βγήκανε μπροστά αυτοί. Απίστευτη Και μουσική. κάνανε solo. Ήθελα να πω ότι τα κορίτσια χθες μίλησαν Ολλανδικά. Όταν συστηνόντουσαν, Γλυκούλες. όλες είπανε κάτι σε στυλ, σ' αγαπώ, τι κάνεις, καληνύχτα, το ένα το άλλο και ήταν τόσο cute και να έχει τρελαθεί όλη η αρένα. Το πιο συγκινητικό ήταν ότι δεν μίλησαν σχεδόν καθόλου κορεάτικα. Ναι. Δεν είχαν διερμηνείς. Μιλούσαν ως βασική γλώσσα τα αγγλικά όλη την ώρα. Και η Τζίσου. Η Τζίσου, γλυκούλα. μωρέ. Η Τζίσου μόνο μία φορά μίλησε κορεάτικα γιατί είπε στην Τζέννη κάτι στα κορεάτικα Ναι. που ήθελε να το μεταφράσει και ήθελαν απλά να μας πούνε για το τελευταίο τραγούδι. Ναι. Να κατεβάσουμε τα κινητά μας και να το απολαύσουμε και ήταν τόσο γλυκούλες. Επίσης ήταν πάρα πολύ ενθουσιασμένες γιατί ήταν η πρώτη του συναυλία στην Ναι, Ευρώπη. κάναμε opening μαζί. Κάναμε opening, λέγανε ότι καιρός ήταν επειδή έχουν περάσει 3 χρόνια. YG. Shade. Αλλά ναι, το ευχαριστήθηκαν πολύ και από ότι δεν τους άρεσε το Άμστερνταμ γιατί ανέβαζαν συνέχεια φωτογραφίες. Σήμερα που έγινε η συναυλία χθες το βράδυ, ανέβασαν και άλλες φωτογραφίες και έγραφαν κάποιον στα Μη ολλανδικά. κουπάς. Η Τζέννη όλο μας μίλαγε. Η Τζέννη. Ναι, όλο μας μίλαγε. Και κάποια στιγμή κάτσανε κάτω, η Ροζέ και η Τζέννη δεν ήταν που αγκαλιάζονταν κάτω. Όλοι Είχαν τους πέσει λέγανε. χαμέ Α, ναι, στο κέντρο στο τέλος και της μας συναυλίας. κοιτούσανε και μας λέει η Τζέννη σε κάποια φάση μας είχαν κάνει δώρο. Στους VIP κάνανε δώρο αυτό το καπελάκι με τα φουσκωτά αυτιά που τα πατάς και... Κράνκι, πώς το λέω. Ναι, κράνκι νομίζω το λέει, Κράνκι, που ναι. σηκώνονται. Που σκόνουν τα αυτιά. Μας είπε cute, επειδή παίζαμε στο ρυθμό Με τα αυτάκια. με τα αυτάκια, στο I don't know what to do κάναμε Don't know what to do. και ήταν τόσο χαρούμενοι που μας έβλεπε να Ναι. συμμετέχουμε έτσι. Λοιπόν, υπήρχε ένα πολύ ωραίο moment
που είχαν φύγει τα κορίτσια και είχαν πει αυτά είναι τα δύο μας τελευταία τραγούδια. Ναι. Και γυρίζανε για encore και τότε ήταν που τρελάθηκαν γιατί σύστησαν λίγο την μπάντα τους, η μπάντα τους έπαιζε κάτι μουσικές και αυτές απλά χορεύανε και ήταν στα πατώματα. Ναι, κάνανε και break dance. Ναι. Μόνο για μας. Ναι, ήταν σαν να έχουν καπνίσει, δεν ξέρω και εγώ τι, πραγματικά. Αλλά είχαν πάρα πολύ πλάκα και στο τέλος είπαν 2 ακόμα τραγούδια. Πρώτα είπανε το remix Είπαν το remix του Ντουντουντού. και κλείσανε με την μπαλαντούλα. Κλείσανε με την καινούργια μπαλάντα. Αλλά αυτό που με συγκίνησε από όλη τη συναυλία και που είχα δακρύσει στο τέλος ήταν όταν έφευγαν. Γιατί ήταν σε αυτό το σημείο της σκηνής που κατέβαινε προς τα κάτω. Ναι, μωρέ. Και ήμουν σε φάση. Τους το ρίχνω μια τελευταία ματιά γιατί δεν θα τις ξαναδώ. Και, Τι λες? και ενώ είχαν κατέβει και τις είχαμε χαιρετήσει και καλά, κάνει η Τζέννη I still see you. και έβλεπες το μέτωπό της, ξέρω εγώ, από το πάτωμα της σκηνής και ήταν σε φάση. Και μας χαιρέταγαν και ήταν τόσο χαρούμενες. Δεν φεύγαμε. Ήταν κοντά 1 δεκάλεπτο που είχαν φύγει τα κορίτσια. Ήμασταν σε άρνηση. Ήταν φοβερά. Ήταν απίστευτα. Έχω πάει σε συναυλίες. Εντάξει, δεν έχω πάει σε πάρα πολλές. Έχω πάει και σε φεστιβάλ και κορεάτικο. Δεν υπήρχε η οργάνωση του χθεσινού, ούτε η ποιότητα. Ήταν μοναδικό, ήταν απίστευτο. Δεν ήταν συναυλία, ήταν ολόκληρο, ήταν show. Δηλαδή αυτό που έκαναν χθες δεν το έχω ξαναδεί. Είναι αυτά τα κορεάτικα που κάνουν. Είναι αυτό το κορεάτικο το λέω. Στην Αμερική δεν κάνανε τέτοια. Θα κλείσουμε. Θα κλείσουμε. Ήταν πολύ ωραία εμπειρία. Όλη αυτή είναι η ενέργεια που έχει μείνει μέσα μου και δεν ξέρω τι να την κάνω τώρα. Να πάτε να τις δείτε. Οπότε κλείνουμε. Κλείνουμε. Γεια! Love you.